Ωραία, 2,5. Πάμε και την άλλη. Ναι. Άστο έτσι. Ωραία, 2,5 και η μαύρη πάρε again faster 20 κιλά. Ναι, ωραία. Πάμε. Το Γιάννη τον τράβηξες, ότι το Γιάννης καμαράς το κάνει. Ελά, τον τράβηξες. Ποιος το κάνει. Είπες το όνομά σου. Τραβάει ρε. Πάμε. Όπα, περίμενε. Έτοιμος. Είσαι έτοιμος. Κάτσε. Πάμε. Περίμενε. Γιάννη, σε 3, 2, 1. Πάμε. Ωραίος. Άνετα. 4, 5, 6. Κάνουμε το πρώτο χρόνο. 7, 8, 10. Μπράβο. 11, 12. Πάμε. 1. Ωραίος. 2. Άνετος. Μπράβο. 7. Μπράβο. Μείνε. 8. Μπράβο. Μείνε. 9. 1. 2. Μπράβο. 3. 4. 5. 6. Τέλος. Γιάννη. Εδώ. Μείνε λίγο. Εντάξει. Μείνε λίγο. Μπες στο επόμενο, έλα. Κοντά σου. Πιο κοντά. 2. Μπράβο. 3. Μπράβο. Πρόσεχε γόνατα. Ναι. 5. 6. 7. 8. 10. 12. Πάμε. 1. Ωραίος. Μείνε λίγο. Πάμε. 3. Μπράβο. Μείνε. Μην αγχώνεσαι, είσαι πολύ μπροστά. Λίγο πιο μπροστά. Κοντά σου. Μπράβο, μείνε. Μπράβο, πού είσαι. Μπράβο. 6, μπράβο. Σούπερ. Ναι. Μπράβο. Λίγο πιο μπροστά. Γιάννη, ρίξε ρυθμό, ρε. Κοντά. Πέσε πίσω. Μπράβο. Πάμε. 1. Ναι. 2. Τέντωσε. Μπράβο. 3. Μπράβο. Ναι. 5. Κάτω ευτέρνα. Πάμε. Μπράβο. 6. Ωραίος. 2 και 50. Έχεις... Πάρε αναπνοές. Όχι πολύ. Προχώρα. Πες, ξεκινά. Πιο πίσω. Κράτα δεδομένο γόνατο στο πατέρασμα. 1. 2. Μπράβο. 4. Μπράβο. 6. 7. 9. Πάμε. Τράβα 10. Μπράβο. 11. 12. Ρίξε ρυθμό, ωραία. Ρίξε ρυθμό, 3.43. Περπάτα μπροστά. Αυτό δεν είναι εδώ. Ναι. Το τρίτο. Είσαι στο τρίτο σετ με 3.43. Πιο πίσω. Όχι. Φέρνει πάρα πιο κοντά και έλα λίγο πιο μπροστά εσύ. Πάμε, ρε. Ωραία. Άνετος, πάμε. Μπράβο. Ναι.
Πάμε. Έλα και μπροστά. Τα πόδια σου. Τράβα καλά και μείνε. Πάμε. Μπράβο. 5, μπράβο. 6, ωραίος. Μπροστά. Πάμε. 7. Ένα μισό. 8, μη βιάζεις. 9. 5 λεπτό, ρε. Βιάζεσαι, 5 λεπτό. 5 λεπτό σου λέω. Έχουμε περάσει 5 λεπτά και τελειώσει το τρίτο γύρο. Πάμε, βρες ρυθμό, πάμε. Όχι, δεν κατάλαβες, ενώ το κάνεις γρήγορα. Πάει το χρόνο σου. Έχεις χρόνο πολύ, δεν πειράζει. Δεν κάνει διαφήμιση στο βίντεο, πάτα καλά που θέλετε. Πάμε ρε. 1. Τέντωσε. 5, ωραίος, πάμε. Τέντωσε. 6. Ωραία, 6-9 λεπτά για να κάνεις το επόμενο γύρο. Πάλε 9 λεπτά. Πάμε, ρε, πάμε. Πώς είσαι, Άμα ήταν ένα πλέον. Πάμε, ρε. Τελευταίος είναι. Πάμε, ρε, πάμε. Δεν το περνείς τώρα. Εννιά, μη βιάζεσαι. 7 λεπτά και σε πρώτο τελευταίο γύρο. Μπράβο. 10. 2 μείνανε. Ναι. Τράβα καλά, μπροστά η λεκάνη. Πάμε. Ωραία. Πάμε, ρε, πάμε. Πάμε ρε πουλάρι. Μπράβο, 1, πάμε. 2, μπράβο. Πάμε, για το. Πάμε Γιάννο. Πάμε πιο κοντά, πιο κοντά. Πάμε. 6, άνετος. Χαλαρά χέρια, χαλαρά χέρια. Μπράβο. Χαλαρά. Βάλε μαγνησία. Σκούψε το με την ατσέτα επίσης. Ακόμα 2, πάμε. Πάμε ρε. Μπράβο, μπράβο. Άλλο είναι. Άλλο είναι. Ναι. 9. Προχώρατε.
Ξεκινάτε. Μπράβο. Πάμε. Ένα. Πάμε, ρε. 3. 4. 5. 6. Τελευταίο, πάμε. Τελευταίος γύρος, Γιάννη. Έχεις 5 λεπτά ακόμα. Πάρε να σε κάτσε μισό λεπτό. Έτσι. Άλλο ένα γύρο τελευταίο. Βραχείο. Γιάννη, άμα τελειώσεις με τα hand clean, μετά κάνε clean. Για να τα φέρεις πάνω και να ξεκινήσεις το press, κάνε clean κανονικό. Πάμε. Πάμε ρε. Μπράβο. Ωραίος. Έλα, φεύγουνε. 2, κράτε καλή στάση σώματος. Μπράβο. Σφίξει πιάτο. Έλα για να πάμε. Ωραία, όμορφα. Έλα, μην τραυματιστείς. Μην βιάζεσαι. Αργά, βγάλε δύναμη πάντα φτέρνα. Αργά, ωραίος. 3 και άστα. 7, μπράβο. Έχεις χρόνο. Τσάμπα το ζόρι σου. Πάμε. Φτιάξε. Ωραίο, δεύτερη. Μπράβο, 9, πάμε. 10. 11. 12. Σε κάθε κάνει λέει 5%. Εντάξει. 1, 5%, μην τα κρατάς. Σφίξτε λίγο. Σφίξτε. Έλα, τελευταία, πάμε. Σφίξ τη ζώνη. Έλα, πάμε, έχεις. Έχεις άλλα 4. 3 λεπτά. Πάμε. Σε κάθε κλείνει 5%. Κάτω. Πέτα το κάτω. Μην κρατάς. 2, ωραία. Πάμε ρε. Πάμε Γιάννο. Χαλαρά χέρια, πάμε. Μπράβο. Ένα τράβηγμα. Τέσσερα μήνα ρε φίλε και τελείωσε. Πάμε. Λίγο πιο μπροστά. Πιο μπροστά, τα πόδια σου. Ωραίο, καθαρό. Πάμε. Χαλάρωση. Έτσι. Γιάννη. Κάνε το πρόβλημα. Με τους τραπεζοειδείς, όχι με τα χέρια. Πάμε. Πιο μπροστά. Πάμε, ρε. Πάμε. Μπράβο, 7, 2 μήνες. Έχεις χρόνο. Μπράβο, άστα κάτω. 8 και έχεις χρόνο, έχεις 2 λεπτά για να κάνεις μετά τις πιέσεις. Έλα, πάμε, χαλάρωσε. Παράταση, ένα καλό τράβηγμα. Έλα πιο πίσω.